Σήμερα δεν έχει μπάσκετ, έχει ταξίδι. Κατευθείαν στα Ζαγοροχώρια. Και πού? Στο Πάπικο. Πιο ψηλά δεν πάει, παιδιά. Κλείσαμε εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα το ξενοδοχείο. Και έχουμε όλη αυτή τη θέα. Πραγματικά τρελό. Έτσι απλά λίγο να έχουμε λίγο την ησυχία μας, λίγο να ηρεμήσουμε. Φάγαμε ένα καλό πρωινό και εννοείται κατευθείαν ένα καφέ που συνδυάζει μια υπέρτατη θέα που μόλις καθόσουνα ένιωθες να σου τραβάει όλη την ενέργεια. Και η Στέλλα δεν ήθελε να ξυπνήσει. Μετά από πολλή ώρα αποφασίσαμε να πάμε στις Κολυμβήθρες. Επιτέλους, το αγαπημένο μου κομμάτι. Τι ωραίο πράγμα να συνδυάζει το βουνό με το ποτάμι. Αγάπη, πού πάμε? Αλλά είναι λες είμαστε self-village φάση. Ακραίο. Πραγματικά μία μαγεία. Δεν σε βλέπει ίχνος τίποτα από εδώ. Αγάπη, πού πας εσύ? Τι κάνει? Κατέβω χωρίς να πάω το μούτρο. Καλά, εγώ το βλέπω να το τρώω. Είναι παγωμένο. Και αφού περπατήσαμε όλες τις Κολυμβήθρες και περάσαμε στο πρώτο γεφύρι που το νερό εκεί πέρα ήταν full παγωμένο. Εννοείται μετά ένα μεσημεριανό γιατί δεν παλευότανε και βρήκαμε αυτό το παντοπολείο το οποίο είχε ό,τι μπορείς να φανταστείς. Μέλι, τσάι, διάφορα μπαχαρικά και δικά τους πράγματα τα οποία ήταν από τη δικιά τους προέλευση. Ένιωθα λες είχα ταξιδέψει στο παρελθόν. Και καθόμουν και χάζευα ένα-ένα μέσα στα παιχνίδια αυτά. Κάναμε και τη βόλτα μας στο μικρό Πάπικο που η θέα ήταν μαγική. Και εδώ είναι από μία τις μεριές του Βίκου που ήρθαμε εδώ πέρα για να κάνουμε μια πολύ μικρή πεζοπορία. Εννοείται ότι θα κάναμε και πεζοπορία, έτσι, δηλαδή δεν ήρθαμε μόνο για ξεκούραση. Έχουμε το καφεδάκι και να κάνει πεζοπορία. Εννοείται το καφεδάκι. Το χέρι στη τσέπη. Όχι στη τσέπη, το χέρι στο κινητό αυτή τη στιγμή. Ναι, μόλις κλείσει το κινητό θα μπει στη τσέπη. Μέχρι να τελειώσει η μπαταρία. Αλλά πάει, εντάξει. Ωραία είναι όμως, κοίτα φασούλα. Κοίτα φασούλα εδώ πέρα, παιδιά. Πού σας πάω? Δεν πώς σας πάω. Κάτσε μην πέσουμε. Έναν freestyle βγάλαμε στην Ελλάδα. Το χάσουμε κι αυτό. Δάση που σε καλιάζανε. Ένα μικρό εκκλησάκι που τέριαζε απίστευτα σε αυτό το ιερό μέρος. Και σύνδυαζε ένα ωραίο ποτάμι που το νερό ήταν τόσο παγωμένο που βούτυξα μέσα και πόναγαν όλοι εμείς. Αυτό πάνω από η θεραπεία. Βούτυξε και η Στέλλα. Μπορώ να πω ότι κρατήθηκε περισσότερα από 20 δευτερόλεπτα από μένα. Τι κάνουμε. Σε κάθε διακοπές, άμα δεν ζήσουμε κάτι περίεργο, δεν μπορούμε ρε φίλε, δεν μπορούμε. Μας έχει πάει τρένο, έχει κίνηση σήμερα. Γλυκουλάκι, μπράβο, γεια σου. Ευχαριστούμε. Αν δεν σας το πάμε, έτσι είχε μια μέλισσα. Καλά πήγε αυτό. Τσεκάρετε. Ακραίο. Αλλά εντάξει μωρέ, εγώ ήθελα βουνό. Άλλο ένα γεφύρι που τον βρήκαμε στο δρόμο μας και σταματήσαμε λίγο να το δούμε. Αλλά δεν ήρθαμε γι' αυτό. Μια βόλτα. Άντε πάμε. Πέτρινο δάσος. Η ονομασία φημίζεται από τις δομές λεπτοπλακώδης ασβεστόλιθους. Κοιτάξτε τι έχουν φτιάξει εδώ. Δες τι έχει φτιάξει ο τύπος. Final boss. Και εδώ είμαστε στο Μπάρτα di Striga. Ελπίζω να το πάω σωστά. Αφού δεν μπορούσαμε να κάτσουμε πάρα πολύ γιατί άρχισε και νύχτωνε, την επόμενη μέρα είναι αυτό που μου έμεινε περισσότερο. Ίσως επειδή είμαι δεμένος συναισθηματικά με αυτό. Που είμαι σε κάποια από τα χωριά του Ζαγοροχώρια τέλος πάντων, βρίσκω αυτό το μονομένο γήπεδο μπάσκετ, το οποίο θα ανατριχιάζω μόνο και μόνο που το βλέπω πραγματικά. Τι ακραίο. Αυτό άμα το φτιάχναμε και είχε φώτα, θα ήταν ακραίο, παιδιά. Ακραίο πραγματικά. Κρίμα που δεν έχω μπάλα μπάσκετ μαζί μου, αλήθεια. Είναι μαγικό. Μόνο εσείς που παίζετε μπάσκετ πραγματικά θα καταλάβετε τη μαγεία εδώ πέρα, τι παίζετε. Είναι wow. Τι να πω, δεν μπορώ να παίξω, δεν μπορώ να σουτάρω. Ίσως όταν ανεβώ πάνω να ζητήσω μια μπάλα μπάσκετ. Αυτά.